Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν δέχομαι την όποια κριτική. Αλλά ταυτόχρονα θα ήθελα από εσάς, και σας το ζητώ και τούτη τη στιγμή, θα ήθελα όταν γίνεται η κριτική να γίνεται συνολικά για όλη την πολιτική μου πορεία ως βουλευτή. Δεν σας μιλώ ως δήμαρχο, αλλά ως βουλευτή. Αυτά τα 12 χρόνια θα πρέπει να με κρίνετε και να με συγκρίνετε με όλους τους συναδέλφους που υπηρετήσανε και περάσανε από το πόστο αυτό στην Ημαθία, τι έβαλε ο καθένας ως λιθαράκι σε αυτό το νομό και αν το ισοζύγιο είναι θετικό ή αρνητικό, για να περάσει πράγματι το αληθινό μήνυμα στους συμπολίτες μας. Και όχι με βάση τις συμπάθειες ή αντιπάθειες, τις σκοπιμότητες ή μη, το αβαντάρισμα ή όχι από κάποιους, για το τι θέλει να περάσει ως μήνυμα στους πολίτες. Αυτό θεωρώ ότι δεν είναι το καλύτερο και για την δημοσιογραφία, αλλά κυρίως για το συμφέρον της Συμμαθίας και των πολιτών. Πιστεύω λοιπόν ότι τουλάχιστον αυτή η συζήτησή μας θα κινηθεί προς αυτή την κατεύθυνση και σας το ζητώ. Κρίνετε μου από την ημέρα, από τον Μάρτιο του 2000 που εκλέχθηκα βουλευτής στην Ημαθία, επί 4 συνεχείς τετραετίες πρώτος βουλευτής μέχρι σήμερα. Τι έχω κάνει στο νομό, τι δεν έχω κάνει με τις παρεμβάσεις μου, αν είναι θετικά ή αρνητικά τα αποτελέσματα, και συγκρίνεται με ό,τι έχει περάσει κατά το παρελθόν και ό,τι υπάρχει και σήμερα. Διότι για να κρίνουμε έναν βουλευτή αν έχει θετικό ή αρνητικό ισοζύγιο στο τέλος, θα πρέπει να το συγκρίνουμε κιόλας με ό,τι έχουμε όλα αυτά τα χρόνια. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτό θα το κάνετε. Εγώ δεν θα το κάνω αυτή τη στιγμή, γιατί όταν έρθει η ώρα σαφώς θα το κάνω και αυτό. Και θα έρθει πολύ σύντομα η ώρα. Σας είχα υποσχεθεί ότι η επόμενη συνέντευξή μου θα είναι στη Μελίκη, αν θυμάστε την προηγούμενη φορά. Και αυτό γιατί σας λέω πολύ ξεκάθαρα ότι η απόφασή μου ήταν ηλυμένη να μην κατέβω στις βουλευτικές εκλογές που έρχονται. Αυτή ήταν η απόφασή μου. Ήταν η απόφασή μου, χρησιμοποιώ με προσοχή τα ρήματα. Γι' αυτό λοιπόν σκεφτόμουν η επόμενη συνέντευξη να είναι στη Μελίκη, γιατί θα σας έφτιαχνα μια περιοδία και έναν απολογισμό του έργου που είχα κάνει ως δήμαρχος τότε, και ταυτόχρονα θα σας είχα κάνει και τον απολογισμό μου ως βουλευτής στα 12 χρόνια, για να μπορέσετε να κρίνετε η διεισόμαση και να περάσετε το μήνυμα σε όλους τους συμμαθιώτες, αλλά και σε όλους τους ανθρώπους που ευλόγως και θεμιτό να διεκδικούν βουλευτικές ή δημαρχιακές θέσεις, ότι οι προκάτοχοι έχουν αφήσει έργο και ότι πρέπει να είναι παράδειγμα προς μίμηση τα θετικά τους, όχι τα αρνητικά μας. Ό,τι λοιπόν θετικό μπορεί να έβρισκε κάποιος από την πορεία του Μιχάλη του Χαλκίδη ως δήμαρχο ή ως βουλευτή, θα έπρεπε για τους νεότερους να ήταν το κίνητρο για κάτι καλύτερο την επόμενη μέρα. Εκεί λοιπόν θα σας έφτιαχνα μία περιοδία σε όλα τα έργα που έχω αφήσει στη Μελίκη, για να μην ξεχνιούνται, για να καταλάβουν όλοι, και εσείς αλλά και σε αυτούς που θα απευθυνθείτε στο κοινό σας μέσω όλων των μέσων που εκπροσωπείτε, ότι σε εκεί την περιοχή, η οποία ήταν κυριολεκτικά ξεχασμένη, έχει αφαιθεί ένα έργο πολλών εκατομμυρίων και που το ξέρουν όλοι αυτοί οι οποίοι κατοικούν στην περιοχή. Είτε διάκειται φιλικός είτε όχι προς τον Μιχάλη το Χαλκίδη. Όμως το έργο είναι βέβαιο ότι πάντοτε μένει και μένει προς όφελος όλων των πολιτών και όλων των αποχρώσεων. Άλλαξαν όμως τα δεδομένα. Γι' αυτό και σήμερα σας κάλεσα όλους μαζί εδώ και ομολογώ ότι η απόφασή μου ήταν να σας καλέσω ξέχωρα. Και το λέω τούτη τη στιγμή. Αύριο θα καθίσω με τους δημοσιογράφους της Αλεξάνδρειας ή πιθανότατα θα συνεννοηθούμε την άλλη εβδομάδα. Θα πιω ένα ουζάκι σε ένα μαγαζάκι της Αλεξάνδρειας με τους Αλεξανδρινούς. Και αμέσως μετά θα καθίσω, θα συνεννοηθώ με όλους τους δημοσιογράφους της Νάουσας να πιούμε ένα ουζάκι στην Νάουσα για να μιλήσουμε για τα της Νάουσας. Σήμερα όμως, επειδή ήθελα να σας δώσω το μήνυμα, αυτό που τουλάχιστον οφείλω να κάνω απέναντι όχι στο πολιτικό μου μέλλον που θεωρώ ανεπιτυχώς κάποιοι από εσάς περάσανε ως μήνυμα στο κοινό σας, όχι είχα αγωνία και σήμερα θέλω να σας πω για το πολιτικό μου μέλλον ή την πολιτική μου επιβίωση. Η αγωνία μου για την απόφαση μου ήταν κυρίως από τα μηνύματα που πήρα από τους πολίτες και από τη συνάντηση που είχαμε με τον πρόεδρο του κόμματός μου, τον Αντώνη Σαμαρά, την Τετάρτη, για το μέλλον όχι του κόμματος και το δικό μου, αλλά για το μέλλον της Συμμαθίας και της Ελλάδας. Αυτά ήταν ως βασικό
κριτήριο για την τελική μου απόφαση, την οποία θα σας ανακοινώσω πολύ σύντομα, αμέσως τώρα σε λίγο. Γι' αυτό λοιπόν ξεκαθαρίζω σήμερα, ήθελα την απόφαση μου αυτή να την πάρετε ταυτόχρονα ως μήνυμα προς όλη την Ημαθία, όλοι σας. Για να μην πω σήμερα η ώρα 12 στην Βέρεια, η ώρα 1 στην Αλεξάνδρεια και η ώρα 2 στην Άουσα ή ανάποδα. Καταλαβαίνετε ότι δεν γινόταν. Έπρεπε λοιπόν να έρθουμε όλοι μαζί εδώ και να τα πούμε ενώπιον των οποίων όλα όσα έχουμε να πούμε. Από εκεί και πέρα θα κάνω 2 ξεχωριστές συναντήσεις με τους δημοσιογράφους της Νάουσης και της Αλεξάνδρειας. Θα πιούμε ουζάκι εκεί και θα πούμε και τα τοπικά τεκτενόμενα για την περιοχή εκεί που νοιάζεται ο καθένας και που κυρίως εκπροσωπείται τις περιοχές. Λοιπόν, οφείλω λοιπόν να σας πω ότι όλα μου τα χρόνια πορεύτηκα με βάση το γενικό συμφέρον και όχι το προσωπικό. Και αν σε κάποιους προκάλεσα δυσαρέσκεια, ήτανε το κριτήριό τους το ατομικό συμφέρον και όχι το γενικό. Διότι αν κάνουν έναν απολογισμό του γενικού συμφέροντος στην Ημαθία, θα διαπιστώσουν όλοι, αγρότες, επιχειρηματίες, επαγγελματίες, υπάλληλοι κλπ, ότι το ισοζύγιο είναι κατά πολύ θετικό προς την κατεύθυνση των παρεμβάσεων που έχω κάνει για να έχει όφελος η Ημαθία. Δεν θα κάνω όμως αυτόν τον απολογισμό σήμερα, θα τον κάνω όταν έρθει η ώρα και ενώπιον του κόσμου και θα είστε βέβαια κι εσείς. Σήμερα όμως θα σας ανακοινώσω την κάθοδό μου ή την μη κάθοδό μου στις εκλογές με βάση τα δεδομένα και τη συνάντηση που είχαμε με τον πρόεδρο του κόμματος. Οφείλω λοιπόν να σας πω ότι η αγωνία των συμπολιτών μου όλες αυτές τις μέρες και όλα αυτά τα 2,5 χρόνια μετά τις εκλογές του 9 με προβλημάτισε πάρα πολύ. Οφείλω να σας πω ότι η εντολή που πήρα από τον πρόεδρο του κόμματος, παρότι δεν σας κρύβω, πήγα και του είπα ότι δεν θέλω να κατέβω υποψήφιος. Αυτό του είπα στο γραφείο του Αντώνη του Σαμαρά. Το συμφέρον όμως της Ημαθίας και το συμφέρον της Ελλάδος, η απέτηση του Προέδρου του κόμματος ήταν, και εγώ δεν θα πω ότι με παρακάλεσε ο Πρόεδρος, δεν μ' αρέσουν αυτά, ούτε με παρακάλεσε ούτε τίποτα. Ο Πρόεδρος του κόμματος απέτησε να κατέβω στις εκλογές. Και εγώ σας ανακοινώνω λοιπόν σήμερα ότι ξεκινάει ο αγώνας, αυτός που όλα τα χρόνια ξέρετε ότι κάνει ο Μιχάλης ο Χαλκίδης με όλους τους συνεργάτες και τους συμπολίτες, για ένα καλύτερο αύριο, καλύτερο από αυτό που αφήσαμε το 9. Και το τονίζω και το διευκρινίζω. Καλύτερο από αυτό που αφήσαμε στις εκλογές του 9, γιατί από τις εκλογές του 9 μέχρι σήμερα μόνο προς το καλύτερο δεν πήγε η Ημαθία και πολύ περισσότερο βέβαια συνολικά η Ελλάδα. Και το λέω αυτό γιατί ένα μόνο θα σας πω. Είναι τραγικό μετά από 2,5 περίπου χρόνια κυβέρνησης του Πασόκ, μετά από 2,5 χρόνια υποσχέσεων ότι τα χρήματα υπάρχουν, και ότι με το μνημόνιο θα πρέπει να το ψηφίσουμε και το ψήφισαν και δεν το ψηφίσαμε για να μην καταρρεύσει και χρεοκοπήσει η χώρα, και με το σκεπτικό ότι θα πρέπει να ψηφιστούν όλα αυτά τα μέτρα με μείωση των μισθών, με μείωση των συντάξεων, με κατάρρευση της οικονομίας του καθενός, με δυστυχώς να έχει ο κάθε υπάλληλος ή συνταξιούχος το 15μέρο 100 ευρώ, με δεδομένο ότι είχε πάρει το οποιοδήποτε δάνειο για να κάνει ένα σπίτι. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι με την παρακράτηση που γίνεται στα δάνεια για τα σπίτια ή για τις όποιες υποχρεώσεις είχε ο καθένας, τα χρήματα που μπαίνουν στον οικογενειακό κορβανά δυστυχώς για πολλές οικογένειες είναι γύρω στα 100 ευρώ. Αυτό δεν το υποσχέθηκε η Νέα Δημοκρατία το 9. Ένα είχε πει ο Κώστας ο Καραμαλής. Κάνετε υπομονή, είμαστε δύσκολα, 2 χρόνια να παγώσουν οι μισθοί. Όμως ο κόσμος δεν τον άκουσε, δεν τον πίστεψε τα παχιά λόγια. Αυτά που τουλάχιστον όλα τα χρόνια η παλιά πολιτική, εγώ τουλάχιστον δεν με εξέφραζε και δεν το έκανα ποτέ, ήταν αυτή που τουλάχιστον περπατούσε στον κόσμο. Δυστυχώς όμως ερχόμαστε τώρα και μας λένε ότι πρέπει να ψηφίσουμε όλα τα μέτρα για τις Δεναϊκές συμβάσεις. Με τι σκεπτικό? Παρακαλώ προσέξτε αυτό και με αυτό κλείνω. Το 2020, για 10 χρόνια φτώχειας και κακομοιριάς, το 2020 να μπορέσουμε να επανέλθουμε στο 120% του ΑΕΠ, αυτό δηλαδή που ήταν το 2009 όταν έφυγε ο Καραμαλής. Αν αυτό είναι το όνειρο και η φιλοδοξία της πολιτικής εξουσίας της σημερινής, της εκτελεστικής, και αν αυτό είναι το όνειρο των πολιτών της χώρας, νομίζω ότι εδώ δεν μας βρίσκει σύμφωνος. Το όνειρο των πολιτών της χώρας είναι ένα καλύτερο αύριο για τα παιδιά τους και για τις οικογένειές τους, και αυτό το καλύτερο αύριο εμείς τουλάχιστον μέχρι το 9 το κάναμε.
πράξει όσο το επέτρεπαν οι δυνατότητες οικονομικές. Κάναμε λάθη, πέσαμε έξω στις εκτιμήσεις μας σε πολλά, αλλά κάναμε και πολλά ειδικά για την Ημαθία. Όμως τα 2 χρόνια αυτά ήταν τραγικά για τη χώρα και για τους πολίτες και κυρίως για τη νέα γενιά. Εμείς λοιπόν δεν σας υποσχόμαστε τίποτα περισσότερο για τα επόμενα χρόνια. Ένα όμως σας λέμε, ότι θα αγωνιστούμε αυτό που με ξέρετε τουλάχιστον όλα τα χρόνια. Εγώ πολλές φορές μπορεί να διαφοροποιηθώ και από τη γραμμή του κόμματός μου στη λογική ότι μπορεί να λέγονται πράγματα που εγώ προσωπικά δεν τα πιστεύω και γι' αυτό και δεν τα λέω και στο προεκλογικό μου μπαλκόνι. Με γνωρίζετε όλα τα χρόνια. Πιστεύω όμως ακράδαντα ότι αυτό το μείγμα της πολιτικής που ακολούθησε ο Παπανδρέου όλα αυτά τα χρόνια απεδείχθη εκ του αποτελέσματος ότι οδήγησε σε τραγικά οικονομικά διέξοδα τη χώρα και τις πολίτες. Το μείγμα της πολιτικής που υπόσχεται ο Αντώνης ο Σαμαράς, με μείωση των φορολογικών συντελεστών, με μείωση του ΦΠΑ, με εξασφάλιση τουλάχιστον της κατώτερης σύνταξης στους χαμηλοσυνταξιούχους και στους χαμηλόμισθους στα επίπεδα που επιτρέπονται, νομίζω ότι διασφαλίζει την βιωσιμότητα της οικονομίας της χώρας και βεβαίως τη δυνατότητα στους πολίτες να μπορέσουν τουλάχιστον να επιβιώσουν και να περάσουν αυτά τα δύσκολα χρόνια. Σε αυτήν λοιπόν την συγκυρία, την δύσκολη συγκυρία την οικονομική, αντιλαμβάνομαι το γύρισμα των πολιτών απέναντι στο πολιτικό σύστημα, όμως σε αυτές τις εκλογές και αυτό ζητώ και από εσάς και αυτό ζητώ και από τους πολίτες, να μας κρίνετε σαν άτομα, όχι ως πολιτικό σύστημα. Διότι το πολιτικό σύστημα σαφέστατα απέτυχε, σαφέστατα οι πολιτικές που ακολούθησε οδήγησαν σε αποτελέσματα που τα ζει ο καθένας μας, όμως ο καθένας από εμάς έχει αφήσει την πολιτική του σφραγίδα και η πολιτική του σφραγίδα έχει κριθεί εκ του αποτελέσματος. Και νομίζω ότι ο Μιχάλης ο Χαλκίδης είναι ένας από αυτούς που έχει το πολιτικό θάρρος να απευθυνθεί στους συμμαχιώτες και να τους πει να μας κρίνουν με βάση αυτά τα κριτήρια και όχι με τα κριτήρια του τι έκανε το γενικότερο πολιτικό σύστημα. Άλλωστε σε αυτές τις εκλογές, επειδή βλέπουμε την αποστροφή των πολιτών προς τους πολίτες, προς το πολιτικό σύστημα, άρα κατ' επέκταση επηρεάζει και εμάς τους πολιτικούς, νομίζω ότι ο καθένας θα οδηγηθεί στην κάλπη με κριτήριο την προσωπική επιλογή, τουλάχιστον στα πρόσωπα. Αυτό είναι το τελικό επιστέγασμα της όλης συζήτησής μας, ζητώντας από τους συμπολίτες να κάνουν το κουράγιο, να κάνουμε έναν καλό και έντιμο αγώνα, να υπάρξει μια γενική συστράτευση όλων, να αλλάξουν τα πολιτικά δεδομένα, μπας και την επόμενη μέρα πιστεύουμε εμείς ακράδαντα και έχουμε την ελπίδα ότι η πολιτική που προτείνει, την οικονομική πολιτική κυρίως που προτείνει ο Αντώνης Σαμαράς, θα οδηγήσει τη χώρα σε οικονομικά διέξοδα από τα διέξοδα που μας οδήγησε το Πασόκ και ο Παπανδρέου και τουλάχιστον δεν λέμε ότι θα έρθουν καλύτερες μέρες, αλλά αυτή η απελπισία, αυτή η κατήφια, αυτή η κατάθλιψη που κυριαρχεί και η ψυχολογία που έχει ο κόσμος με μαθηματική ακρίβεια οδηγεί τη χώρα στην καταστροφή. Και νομίζω ότι δεν το αξίζουμε ούτε η Ελλάδα, ούτε πολύ περισσότερο και οι ίδιοι οι Έλληνες. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ και σε αυτόν τον αγώνα σας ζητώ όλοι σας στον έντιμο δημοσιογραφικό αγώνα που κάνετε, πέρα από σκοπιμότητες, πέρα από συμπάθειες, πέρα από αντιπάθειες, να συστρατευτείτε, μπας και καταφέρουμε να αλλάξουμε την πορεία και της Ελλάδος και βεβαίως της Συμμαθίας. Σε αυτόν τον αγώνα σας θέλω συμπαραστάτες. Θα με κρίνετε και θα με κρίνετε αυστηρά όταν πραγματικά βλέπετε ότι κάτι δεν είναι προς την κατεύθυνση του γενικού συμφέροντος στην Ημαθία με βάση τις αποφάσεις μου και τις κινήσεις μου, όχι του ατομικού συμφέροντος. Στο ατομικό συμφέρον, ειλικρινά σας το λέω, επειδή μου ξέρετε και γνωρίζετε πολύ καλά ότι είμαι από τους ανθρώπους που μιλώ ανοιχτά, θα είμαι και εγώ σκληρός σε όσους κρίνουν με βάση το ατομικό και προσωπικό συμφέρον και με βάση σκοπιμότητες. Και νομίζω ότι το μήνυμα είναι σαφέστατο προς όλες τις πλευρές. Σας ευχαριστώ πολύ. Είμαι στη διάθεσή σας.